18 χρονών το μέλλον μου στα χέρια πολιτικών. Δεν γουστάρω να ονειροπολώ, θέλω να ζήσω που είναι το κακό. Δεξιά και αριστερά, κέντρο μέση και τα λοιπά, δεν με νοιάζουν όλα αυτά, κοιτάξτε λίγο πιο βαθιά. Κομματόσκυλα παλεύουν για μια θέση εκεί ψηλά, δεν κοιτάζουν τι συμβαίνει, έχουν τα μάτια τους κλειστά. Βγαίνουνε στις τηλεοράσεις, μιλούν για θέματα εθνικά, θέματα που αφορούν και τα δικά τους τα παιδιά. Η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει, δεν τη σκιάζει φοβερά καμιά. Μόνο λίγο καιρό ξαποστάνει και ξανά